Καλησπέρα, βρισκόμαστε στο Ντεζαβού, στο κεφαλάρι της Κηφισιάς, σε έναν πολύ όμορφο, φρέσκο και νεανικό χώρο, ο οποίος θα μας φιλοξενήσει για λίγο κοντά του. Μας δίνεται λοιπόν εδώ η ευκαιρία να πάρουμε έτσι μια μικρή συνέντευξη από τον μπάρμαν του μαγαζιού, ο οποίος θα μας λύσει τις απορίες περί τον τρόπο παραγωγής των κοκτέιλς και το τι περιέχουν μέσα αυτά. Έχουμε λοιπόν εδώ μαζί μας τον Γιάννη Βασιλόπουλο. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα Ρόζα. Ο οποίος είναι μπάρμαν εδώ στο Ντεζαβού και θα μας λύσει τις απορίες περί των κοκτέιλς που έχουμε εδώ και καιρό, το οποίο έχει γίνει και πάρα πολύ στη μόδα, έτσι δεν είναι? Εδώ και πολλά χρόνια πλέον. Καλά είσαι? Δόξα τω Θεώ, καλά. Λοιπόν, για να ξεκινήσω να μπω έτσι λίγο στο ψητό. Πότε άρχισες να ασχολείσαι με τα κοκτέιλς και για ποιο λόγο? Ξεκίνησα πριν από περίπου 10 χρόνια, γιατί μου άρεσε ο χώρος εστίασης, μου άρεσε η βραδινή ζωή θα έλεγα, μου άρεσε η επαφή με τον κόσμο και μέσα από το ποτό ήθελα να τον ψυχολογήσω, να δω τι άνθρωπος είναι. Έτσι λοιπόν γράφτηκα σε μια σχολή και ξεκίνησα να δουλεύω σαν μπάρμαν. Δηλαδή πόσα χρόνια δουλεύεις ως bartender? Δουλεύω επαγγελματικά περίπου 7 χρόνια. 7 ολόκληρα χρόνια, ωραία. Οπότε να σε ρωτήσω, εφόσον θα γνωρίζεις, είναι θέμα ταλέντου ή εμπειρίας το πόσο γρήγορα και ωραίο θα βγει ένα κοκτέιλ? Είναι συνδυασμός και των δύο. Χρειάζεται και ταλέντο και εμπειρία. Η εμπειρία αποκτάται, το ταλέντο είναι έφυτο. Μάλιστα, άρα χρειάζεται και το ταλέντο, άρα δεν μπορούμε να το κάνουμε όλοι από ό,τι καταλαβαίνω. Νομίζω πως όχι, αλλά απ' την άλλη με λίγη προσπάθεια νομίζω ότι μπορούμε και να τα καταφέρουμε κάποιοι. Πόσο χρόνο σου παίρνει να φτιάξεις ένα κοκτέιλ? Εξαρτάται πάντα το κοκτέιλ, τα υλικά που περιέχει. Θεωρώ ότι υπάρχουν κοκτέιλ που βγαίνουν σε 45-50 δευτερόλεπτα και άλλα που θέλουν, επειδή είναι ιδιαίτερος ο τρόπος παρασκευής τους, 1,5 με 2 λεπτά. Μάλιστα, να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Ποια κοκτέιλ προτιμάνε οι γυναίκες και ποια οι άντρες? Πες μας 1-2 παραδείγματα. Συνήθως οι γυναίκες προτιμάνε τα γλυκά και φρουκτώδη κοκτέιλ, οτιδήποτε περιέχει φρούτο μέσα, ό,τι και αν είναι αυτό. Συν το Cosmopolitan, το οποίο δεν είναι γλυκό, είναι ένα ιδιαίτερο κοκτέιλ, το οποίο έχει έρθει στη μόδα λόγω της τηλεοπτικής σειράς Sex and the City. Οι άντρες? Οι άντρες είναι πιο πολύ σκληροί τύποι, αρκούνται στα straight ποτά και πολύ δύσκολα θα τους δεις να πίνουν κοκτέιλ. Αν πάρει κάποιος όμως, ποιο θα προτιμήσεις? Συνήθως προτιμάνε τα πικρά κοκτέιλ, όπως είναι η καϊπιρίνια και κάποια άλλα πιο βαριά, τα οποία και να σου πω τώρα πρέπει να πούμε σε μια δικασία να σου εξηγώ μέσα τα... Αλλά είναι αρκετά αυτά που θα διαλέγανε οι άντρες σε βαριά ποτά. Το αγαπημένο σου κοκτέιλ? Εγώ προτιμώ τα ανάλαφρα, τα γλυκά, το δικό μου είναι το μοχίτο. Το μοχίτο, το πιο γνωστό, το πιο περιζήτητο, έτσι? Από τα πιο κλασικά, ναι. Θα ήθελες να μας δείξεις τον τρόπο με τον οποίο το φτιάχνεις? Γιατί όχι. Ωραία, πάμε να το δούμε. It's not right, what can I do? Everything gon' be alright. So baby, get some sleep tonight. I wish we could just pretend to be like we always were before, as happy as the Kennedys. No one told Jackie about Marilyn's tendencies. Ignorance is bliss when you're married half a century. Life is too short, trying to hold it all together. It's gone before you know it, but tonight could last forever. I wrote it out on paper, but forgot to mail the letter. And you could walk away, but you won't find nothing better. It's whatever, I just hope that you remember. Then I said some shit that upset her. Arguing in public, talking loud as Big Sweater. She said you're always gone, I said the fuck do you expect from me? Then she looked at me and she said to me, I want to love you, but if it's not right, what can I do? Everything gon' be alright. Λοιπόν Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας έδειξες τα κοκτέιλ και που μας έλυσες τις απορίες μας. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα με μια ακόμα καλύτερη εκπομπή.